Σχεδιάσω τους Gamer 123 και τώρα θα παίξουμε Drift Racer Traffic. Να σας δείξω τι αμάξι έχω. Έχω αυτό το SL500, έχω αυτό το SM Mini, έχω το Mustang, το Sevo, κάπου δεν ξέρω πως διαβάζετε, το Worex, έτσι γράφεται, Wuruxu. Το αυτά δεν το έχω και έχω και το αυτό εδώ. Και πάμε να τρέξουμε ένα αγώνα 1v1 με αυτό. Παιδιά, πόσο μου σπάνε τα νεύρα αυτά εδώ, οι διαφημίσεις. Γι' αυτό έχω κλείσει και ίντερνετ. Τρέξω 1v1. Παναγιά μου, φοβάμαι. Θα χάσω. Γιατί θα κάνω βλακίες. Σίγουρα. Χαμηλώσουμε λίγο, να ακούω. Έχω, να πω την αλήθεια, έχω λίγο καιρό πολύ να παίξω. Δεν πολύ ψηλοπαίζω. Να πούμε, προχθές έπαιξα τελευταία φορά έναν αγώνα 1v1 με ένα Mustang πάλι και νίκησα. Αλλά ήθελα να τραβήξω βίντεο, αλλά δεν είχα πολύ χώρο στο τέτοιο. Και τράβηξα βίντεο το Ice Bucket Challenge, το έχω τραβήξει, αλλά το διέγραψα και η γνώμη ανέβαινε και στα 99% δεν είχα ανεβεί ακόμη. Τώρα θα πατήσω τρελά νήτρα. Σας σου περιμένετε παιδιά να πάω full νήτρα και συστροφή, όχι συστροφή, ένα ντεφτάκι χαλαρό. Εδώ σκάω όλα τα νήτρα μου. Βλέπετε εδώ άντε για το Mustang. Πάμε να κλάψεις τη μάνα σου Mustang. Με μένα που πας? Εγώ σκοπό είχα να τρέξω με το Worex που σας έδειξα και πριν, τον το μαύρο. Χάζω. Ωραία. Είμαι τυχερός. Θα βγω πρώτος για το YouTube. Για το YouTube ρε παιδιά, για το YouTube. Για το προσκά για το YouTube, για το κανάλι. Είναι και winner. Πάμε, θα σκάσω εδώ τώρα που θα φτάσω κάτι νήτρα. Να βλέπετε εδώ τρελά νήτρα. Άντε για πρώτος. Για να δούμε, 3 στα 3 διαμάντια. Γιουπί. Ωραία. 9. Πόσο μου σπάνε τα νεύρα. Αυτό το έχω κλειστό, βλέπει. Δεν πρέπει να το ξαναβάσω. Να, θα κάνω το time trailer. Test drive. Θα τρέξω το test drive. Δεν το έχω τρέξει ποτέ. Το έχω τόσο καιρό και τρέχω. Test drive. Κατρελά νήτρα. Πρώτος. Αντίπαλό μου είναι ένα ρεύμα. Πάμε και το. Να πάρουμε και αυτό τώρα. Ήρθε η ώρα τα όνειρα να αλλάξω, να ξεσπάσω την πορεία μου να αλλάξω. Θέλω να σκάσω κάτι τρελά νήτρα, αλλά τα κρατάω όπως πριν. Θα πάει τα μάξι βολίδα. Να ενημερώσω ότι το Μάιο θα ξεκινήσω για vlog. Θα κάνω και gaming παιχνίδια, αλλά θα κάνω και vlog και σας πάρω μαζί μου στην Κρήτη. Πάω Κρήτη σε ένα φίλο μου στον Άγιο Νικόλαο, στην Λούντα. Καλά, δεν σας νοιάζει αυτά. Όχι ρε φίλε, όχι, μη τρακάρω τώρα. Η πιο κρίσιμη κατάσταση είναι εδώ ρε φίλε. Ήταν χώθηκα, μίλησα για την Κρήτη και έχασα.
Δεν με θέλει. Να πω λίγο την αλήθεια, φοβάμαι λίγο το αεροπλάνο. Fast and Furious. Θα σας βάλω κάτι την περιγραφή από το Fast and Furious, ένα κομμάτι, το Tokyo Drift. Στο Τόκιο. Άντε γεια, και το test ride. Θα κάνω εδώ πάνω στην ευθεία ένα ντριφτάκι. Κοκαίνη, Eric Clapton. Ωραία ντριφτάκια κάνει αυτό το αμάξι. Παιδιά, test drive 10 στα 10. Από παλιά στο παιχνίδι μας κάζανε σαν άνιμπα. Στο μπλικισμό όλοι τα ακουστικά μου να παίζουν. Ντύλια με σκόνη φυτίλια, τα πάντα λεφτά στο τραπέζι. Οι Ευρωπαίοι την τρώνε, θα το κάνουν αεροπλάνο. Σαΐτα παιδιά. Τι άλλα νήτρα να σκάσω. Ήρθε η ώρα. Μπορεί να είναι 7 λεπτά αυτό το βίντεο, δεν ξέρω παιδιά. Μπορεί να τρέξει ακόμη έναν αγώνα. Αυτό το κάνω με part. Θα κάνω part 1, part 2, part 3, part 4. Part. Πάρτε, φάτε. Φάτε και πιείτε. Θα σας έχω κάτω στο links. Βλέπετε εδώ τρελά νήτρα. Μπορεί να μου να αλλάξω. Βλέπετε εδώ, τρελός. Αλλά για το κανάλι, αλλά για τους φανς. Για το κανάλι. Αεροπλάνο το βρήκα. Να το βλέπω τη γραμμή, όμπο. Ωραία, εδώ να κάνω αντιφτάκι. Όχι, χάσω. Πάμε, test drive. 10 στα 10, πάτε. Παιδιά, το έχω σκίσει. Το έχω κάψει το μπαμπλούμπ. Κοιτάξτε. Περνάω απορίες. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Like και subscribe.